Πάμε να βάλουμε χείλη. Λοιπόν, έχουν περάσει περίπου 8 μήνες από την τελευταία φορά που έκανα τα χείλη μου. Ξέρω, μπορεί να μην ακούγεται πολύ καιρό. Αλλά μέσα σε αυτό το διάστημα έβγαλα και τα σιδεράκια. Μπορεί να είναι στο μυαλό μου, αλλά νιώθω ότι τα χείλη μου έχουν συρρυκνωθεί από τότε. Οπότε ένιωθω ότι ήρθε η ώρα να πάω να ξαναβάλω. Και γι' αυτό έκλεισα το ραντεβού μου στο FMED, το οποίο βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και συγκεκριμένα τη Τσιμισκή 59. Στο οποίο έρχομαι να πω την αλήθεια τα τελευταία 3 χρόνια. Και στο οποίο basically κάνω όλες τις θεραπείες μου, από laser μέχρι καθαρισμό προσώπου, αλλά εννοείται και χείλη. Όσο για τα χείλη όμως, η πιο συχνή ερώτηση που μου κάνετε είναι αν πονάει. Πιστέψτε με, με την αναισθητική κρέμα δεν νιώθω τίποτα. Σμουδιάζει κυριολεκτικά μέχρι και τη γλώσσα. Απ' εδώ λοιπόν η κουκλάρα γιατρός μας, η οποία όπως σας είπα και πριν έχει αναλάβει τα χείλη μου τα τελευταία 3 χρόνια. Και την οποία την εμπιστεύομαι στο 100%. Γι' αυτό και την ξανάκουσα. Όταν μου είπε ότι τα χείλη μου δεν χρειάζονται πάνω από μισό ml. Γιατί εγώ μπορεί να έχω πάθει lip filler blindness, αυτή όμως δεν έχει πάθει. Voilà, αυτά είναι τα νέα μου χείλη. Τους δώσαμε ίσα-ίσα ένα juiciness παραπάνω, όσο χρειαζόταν δηλαδή. Αυτά είναι τα χείλη μου 2 ώρες μετά. Και γενικά αυτό που έχω παρατηρήσει, αυτό που συμβαίνει σε μένα τουλάχιστον, γιατί ο κάθε οργανισμός λειτουργεί διαφορετικά, είναι ότι το ίδιο βράδυ που βάζω χείλη, πάντα έχω ένα πρίξιμο παραπάνω. Αυτή τη φορά μπορώ να πω ότι δεν πρίστηκαν τόσο πολύ τα χείλη μου το ίδιο βράδυ. Κάπως έτσι ήταν το αμέσως επόμενο πρωί. Δεύτερη μέρα δηλαδή που είναι και αγαπημένη μου. Επίσης, εκτός από το πρίξιμο, παρατήρησα ότι δεν μελάνιασα κιόλας τόσο αυτή τη φορά. Αλλά αυτό το ρίχνω σε κάποια tips που ακολούθησα λίγο πιο πιστά αυτή τη φορά. Θα σας κάνω και γι' αυτά ξεχωριστό βίντεο. Και αυτά είναι τα χείλη μου στις 2 εβδομάδες πλήρως επουλωμένα. Είμαι κυριολεκτικά obsessed με το πώς φαίνονται. Αυτά! Μην ξεχάσετε να κάνεις follow εμένα και την υπέροχη γιατρό μας. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye!